τη ΔΕΗ, δεν έχει να πληρώσει την ΕΡΤ μέσα στην ΔΕΗ, δεν έχει να πληρώσει αύριο τις τράπεζες, είναι φυσικό αυτό το κίνημα το οποίο τώρα περιορίζεται στα διόδια να επεκταθεί παντού. Πέστε μου το εξής, έτσι, με 500 ευρώ και 400 ευρώ, ρητορική είναι ερώτηση, το ξέρω, τα ξέρετε, δεν σας κάνω τον έξυπνο. Με 400 ευρώ που παίρνει κανείς σύνταξη και που την κόβουν κιόλας, πώς θα μπορέσει να πληρώσει τα δάνεια, να πληρώσει τα φροντιστήρια των παιδιών, να τσοντάρει στον οικογενειακό προϋπολογισμό. Με αυτή την έννοια και με αυτή τη λογική, εμείς έχουμε ξεκινήσει εδώ και ένα χρόνο να μην πληρώνουμε. Στο πιο απλό γεγονός. Εγώ στις 1η Δεκεμβρίου το μεσημέρι, 12 η ώρα, θα το κάνω εδώ, αλλά έχει πολλές σκάλες και δεν μπορώ να κατεβώ και θα μιλήσω για ένα κίνημα ανεξάρτητων πολιτών στο Ίδρυμα Κακογιάννη. Σήμερα λοιπόν, συμπτωματικά επειδή ερχόμουν εδώ, αλλά επειδή είδα τα αποτελέσματα των εκλογών, η ουσιαστικότητα, δεν είναι για τυπικότητα, ουσιαστικά πρέπει να κυβερνάει η πλειοψηφία. Βέβαια, επειδή αυτή είναι μια αυσχή πλειοψηφία, και εγώ είμαι κομμουνιστής παλιός, τέλος πάντων προσαρμόστηκα και έφαγα και τον Καραμανλή για τη δημοκρατία. Δεν μπορώ να πει κανείς τίποτα. Αλλά κάνουν, λένε, 47% μπορεί να κυβερνά. Το 53%. Που και εμένα δεν είναι απόλυτο σωστό. Τώρα όμως θα στο 4%. Λοιπόν, είναι μια κυβέρνηση μειοψηφίας. Μπορεί μια κυβέρνηση μειοψηφίας αυτή τη στιγμή, γιατί λέει, ο κανόνας της δημοκρατίας είναι η πλειοψηφία κυβερνά και η μειοψηφία ελέγχει. Τώρα είναι η μειοψηφία κυβερνά και η πλειοψηφία υφίσταται. Υφίσταται, ναι, ούτε καν ελέγχει. Υφίσταται προσπαθητικά. Λοιπόν, γι' αυτό νομίζω ότι ανυπακούει πλέον, ανυπακούει στους νόμους που έχουν σήμερα, είναι το κρατικό καθήκον. Ο μόνος δρόμος είναι η υπακοή και αυτό το κάνουμε πράξη. Δεν γίνεται αλλιώς. Κανονικά βέβαια το Σύνταγμα δεν προβλέπει παρέμβαση του Προέδρου, γιατί έγινε μια ανατροπή του παλιού Συντάγματος που ήταν προεδρικό. Ο Ανδρέας Παπανδρέου έκανε μια αλλαγή συνταγματική και το Σύνταγμα από προεδρικό κεντρικό το έκανε πρόθυμο κεντρικό. Τότε ήμουν βουλευτής του Κουκουέ, αν θυμόσαστε, πήγαν και δύο ψηφοδέλτια εναντίον. Εγώ με τον Παναγούλη είμαστε. Δεν ψηφίσαμε αυτές τις αλλαγές αυτές, διότι αυτές παρερμηνεύουν τον κανόνα, τον ουσιαστικό της πλειοψηφίας. Φαίνεται να έχουμε κοινωνιστική δημοκρατία, να την έχουμε. Αλλά είναι μια ουσιαστική πλειοψηφία, όχι 45%, 42%. Αφήστε που κάνουν ό,τι θέλουν. Με την αποχή είναι 12%. Διότι σήμερα, έχοντας αποχή και έχοντας και τα κόμματα τα άλλα, φτάσαμε τα δύο κόμματα, αλλά το πρώτο κόμμα είναι 34, το άλλο 32. Πώς θα κυβερνήσει? Δεν μπορεί να κυβερνήσει. Είναι δηλαδή παράτυπο. Ουσιαστικά είναι αντιδημοκρατικό αυτό. Και ο μόνος τρόπος πλέον μας είναι εάν υπακούει. Αυτή κηρύττουμε και εμείς στην πράξη. Όχι μόνο αν υπακούει, δεν πληρώνω φόρο. Έχουμε φάει διώξεις. Δεν πληρώνω τη ΔΕΗ. Αυτό θα γίνει παντού. Δεν γίνεται. Είναι μια πρωτοφανής συνθήκη που ζούμε στην Ελλάδα. Εγώ τη θεωρώ εφάμενη με ξένη κατοχή. Δεν έχουμε τα εσές απ' έξω τα πιστόλια, αλλά έχουμε τα εσές στο σπίτι μας, με την τηλεόραση και έχουμε τη φορολογία, σπάρουμε τη δουλειά μας, μας παίρνουν τα μαγαζιά, μας παίρνουν τα σπίτια μας. Είναι ακόμα χειρότερο. Είναι και ο Μπόμπολας βέβαια που δεν είναι ξένος. Είναι πιο αργός ο δάκτυλος. Λοιπόν, επομένως, εγώ ερχόμενος εδώ, έγραψα το τελευταίο κεφάλαιο του βιβλίου που λέω ανυπακούει. Και το λέω τώρα, εδώ πέρα με την ευκαιρία που είμαστε μαζί εδώ πέρα πατριώτες. Στην 1η Δεκέμβρη, ο Μίκης. Και θα αφήσω και το βιβλίο της ομιλίας, το οποίο το ονομάζω Σπίθα. Αυτό θα κάνει. Είναι σαν να ανάβει μια φωτιά. Από εκεί πέρα πάρτε τι εσείς οι νεότεροι. Εγώ θα έρθω μόνος μου, με αξί θα έρθω, νοικιασμένο με πληρώσει όλες, μόνος, θα εγώ πάνω σε μια σκηνή μόνος, θα διαβάσω ένα κείμενο που προτείνω μέσα εκεί, είναι ότι πρέπει οι άνθρωποι να προβληματίζονται ένας ένας, τι συμβαίνει σήμερα.
Και αν έχει ορισμένα ερωτήματα, λύσεις κλπ. Να καλεί και το γειτονά του. Ή να γίνει το άνθρωπο που είναι στη γειτονιά του. Πρέπει να γίνει συλλογικά αυτό. Λαϊκές συνελεύσεις όπως κάνει στην Αργεντινή. Ήδη έχουν γίνει τώρα. Ήδη έχουν γίνει. Με αυτά τα πρώτα, τις επιτροπές που δεν πληρώνουν. Εμείς δουλεύουμε με λαϊκές συνελεύσεις, αμεσοδημοκρατικά. Αυτές δεν επηρέασαν και το ξανανέβασαν. Όταν είδα επιτροπές που γίνουν και ονομαστήκαν επιτροπές, δεν πληρώνω. Οποία τιμή για το συγγραφέα, για τον αεριοφόρο. Μου στείλε και το αεριοφόρο το έργο του φρεσκαρισμένο. Επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, δεν είναι απλά. Τα εισηγητόμεθα από εθνικούς κινδύνους γύρω-γύρω μας. Βασικός είναι η Αμερική, η οποία δεν ξέρω επιλόγους με μισή, βοηθάει τη Μεγάλη Αλβανία, βοηθάει τα μεγάλα Σκόπια, βοηθάει τη μουσουλμανική μειονότητα, βοηθάει τους Τούρκους στο Αιγαίο, βοηθάει να γίνει το σχέδιο Ανάν στην Κύπρο. Είμαστε μεσικημένοι. Οι Ευρωπαίοι, με πολύ έτσι ειλικρίνεια βλακώδιο Γιούκερ, είπε ότι εγώ έβλεπα, λέει, ότι από καιρό η Ελλάδα πήγαινε για πτώχευση κλπ. Δεδομένου όμως ότι με τα λεφτά που έδινε η Ελλάδα πλούτιζε η Γαλλία και η Αγγλία και η Γερμανία, δεν είχα λόγο να σας ειδοποιήσω να μην φτωχύνετε, αφού και ηλίθιοι φτωχύνετε. Λοιπόν, τι πιο απλό να πει κανείς δεν πληρώνω και παίρνω πολεμικές δαπάνες από τη Γερμανία και τη Γαλλία. Εδώ θέλει τόλμη όμως, γιατί εδώ πήγε ο Παπανδρέου στον Πούτιν και του είπε εγώ σου δίνω δάνειο με 1%. Και να κάνουμε έργα. Δεν θέλω λεφτά, έργα. Οι Κινέζοι, εγώ πληρώνω όλο το χρέος σας. Και να κάνουμε έργα όπως το Κόσκο, το Χαριπάγα. Όχι, δεν θέλω. Γιατί όχι. Αυτό θα κάνει. Πρέπει αυτός ο λαός σιγά σιγά να βγει και να κάνει τέτοιες βασικές αλλαγές. Δεν είναι δυνατόν. Εδώ η Κύρα Αδάμ που γράφει στην Ελευθεροτυπία αποκάλυψε ότι το 2006 και το 2008 τώρα το ΝΑΤΟ με τους Έλληνες υπουργούς εξωτερικών και αμήνης έκαναν μια συμφωνία κατά την οποία το Αιγαίο κόβεται στα δύο. Το ανατολικό ανήκει στους Τούρκους, το δυτικό στο Αιγαίο. Εδώ δεν πρέπει να υπάρχει ένας ειδικός νόμος ότι οι προδότες πλέον κατ' εξαίρεση πρέπει να τους προνομάμε. Να σας ρωτήσω κάτι. Εσείς που είστε και παλιός κομμουνιστής, θεωρείτε ότι αυτό το σύστημα έχει να μας προσφέρει πράγματα, παίρνει διορθώσεις ή πρέπει να το ανατρέψουμε? Κοίταξε κάτι. Το σύστημα αυτό όπως είναι δεν ανατρέπεται. Είναι σαν. Δεν μπορεί να υπάρξει λύση μέσα από τα κόμματα υπάρχοντα αυτά κλπ. Όμως, οι παλιές θεωρίες που είχαμε γιατί εδώ θα το πάρεις ως εξής. Το σύστημα είναι ένα τεράστιο φρούριο. Δεν είναι μόνο τα κόμματα. Είναι τα μαζικά μέσα ενημέρωσης, ο κρατικός μηχανισμός, η αστυνομία, είναι ο στρατός, είναι όλα αυτά. Ο λαός λοιπόν τι έχει να κάνει. Εάν λένε μερικοί, ας μπούμε μέσα στο φρούριο, να το βάλουμε από τα μέσα. Αυτοί θα αφομοιώνονται. Χάνονται αυτοί. Άλλοι πάλι λένε να κάνουμε με τοπική επίθεση. Αυτοί θα εξτωθούν. Δεν μπορούμε να το κάνουμε. 7 χρόνια είχαμε χούντα και είχαμε όλη την ευκαιρία να το κάνουμε αυτό. Έτσι, και μας προκαλούσαν κιόλας, δεν έγινε. Διότι δεν είναι απλό πράγμα. Όταν θα λένε να το κάνει αυτό, έκαναν ακόμα στρατό. Το Ελληνικό κόμμα είναι στρατιωτικό κόμμα. Το Κομμουνιστικό κόμμα είναι στρατιωτικό κόμμα. Γιατί το φτιάχνει για να χτυπήσει φρούρια. Και εκεί ήταν οι συνθήκες έτσι και βέβαια βοήθησαν και οι συνθήκες, βέβαια ο πόλεμος κλπ. Ο μόνος τρόπος που εγώ βλέπω είναι να αρχίσει η ζήμωση, η ιδεολογική πλέον μέσα στο λαό, καταλάβει ο ίδιος ο λαός που πρέπει να πάει, με πώς θα πάει, θα βρει. Και θα βρουν τις ηγεσίες μέσα από το λαό. Θα βγουν οι ηγεσίες και δεν χρειάζεται να προσέξουμε αυτούς που υπάρχουν σήμερα κλπ. Προκειμένου να καταλήξει με τοπική σύγκρουση. Ερώτηση. Προκειμένου να καταλήξει με τοπική σύγκρουση. Μόνο αν υπάρχει ευνοϊκός σχετισμός δυνάμεων. Κρίσιμη μάζα. Και εμείς έχουμε μόνο το μαζικό κίνημα.